από εκεί. Χριστός! Έβγαινε, δεν είναι εδώ. Μουρίκης, πως είπαμε, diving school. Diving κακιά ώρα. Όλα αυτά, diving κακιά ώρα. Κακιά ώρα. Έλα, πάμε να τη δέσουμε. Πάμε! Έλα, Χρήστο, θα πέσεις. Να σε βγάλω την ώρα που πέφτεις. Θα τα βγάλω από εδώ αυτά, Αυτό και θα μιλήσω Κώστας. Ο Σαβίδας περπατάει μπροστά. Εσύ είναι από πίσω. Εγώ πάω από πίσω. Άρα το καλό δεν θα είναι από πίσω. Αυτό. Μετέβει. Είσαι εδώ είσαι. Έλα, περιμένω να πες για να το κλείσω, Χριστό. Το βάλες στο μικρόφωνο. Αμόλατα. Χρήστο. Να το έχει Τόμας ΑΕ. Δεν έχεις την κουκόβαλο σήμερα. Όχι. Εδώ, τώρα γιατί.